Ήρθαμε στην παλαιοντολογική έκθεση νάνων ελεφάντων και γνωρίσαμε τον Μανώλη. Γεια σου, Μανώλη. Χαίρετε, γεια σας. Καλώς ήρθατε. Τι γνωρίζεις εδώ για τους νάνους ελέφαντες? Κοίτα, ήταν νάνοι, φτάσαν το 1,70, αλλά όταν ήρθαν εδώ είχαν το κανονικό μέγεθος. Δεν ήταν 1,70. Πόσο ήτανε? Ήταν περίπου 3,5 με 4 μέτρα. Ένας μεσήλικας ελέφαντας, πλήρως αναπτυγμένος, και αυτό λόγω των συνθηκών. Ωραία, και πότε ήρθαν εδώ αυτοί οι ελέφαντες? Φτάσανε πριν 45.000 χρόνια από την Ασία προς το Αιγαίο και στην Κύπρο, ενώ στην Μάλτα, Σικελία, Σαρδενία οι ελέφαντες εκεί φτάσανε από την Αφρική. Λοιπόν, τότε ο πλανήτης μας βίωνε τεράστιες αναταράξεις. Ήταν η τέταρτη και τελευταία εποχή των παγετώνων και λόγω αυτού του φαινομένου, λόγω του ότι μαζεύτηκε το νερό στους πόλους και πάγωσαν οι θάλασσες, η στάθμη της θάλασσας του νερού στη Μεσόγειο έπεσε κατά 140 μέτρα. Έτσι ήταν πολύ πιο εύκολο για τους ελέφαντες να περπατήσουν περίπου τη μισή απόσταση και να κολυμπήσουν την υπόλοιπη μισή. Είναι καταπληκτικοί κολυμβητές. Αγαπάνε το κολύμπι και τους βοηθάει και ακόμη και η μορφολογία του προσώπου τους μαζί με το σώμα να επιπλέουν πιο εύκολα στην επιφάνεια της θάλασσας. Τι σημαίνει αυτό? Ουσιαστικά έχουν κενά αέρα στο κρανίο και έχουν πιο πολύ αέρα στο κεφάλι και λόγω και της χορτοφαγικής διατροφής τους δημιουργούνται αέρια στο στομάχι που τους επιτρέπουν να επιπλέουν στα μπαλόνια στην επιφάνεια της θάλασσας. Είναι vegan δηλαδή. Τρώγανε βλάστηση, καρπούς, χόρτα κτλ. Έτσι φτάσαν και μείναν εκατοντάδες χρόνια, ώσπου κάποια στιγμή, λόγω της κλιματικής αλλαγής, ξεκίνησε να αυξάνεται η θερμοκρασία. Λιώσαν οι πάγοι και μπήκε ξανά νερό στη Μεσόγειο. Δεν μπορούσαν να φύγουν από τα μέρη που είχαν πάει και ουσιαστικά εγκλωβίστηκαν σε αυτά τα νησιά που σταδιακά δημιουργήθηκαν και πήραν την τελική μορφή που έχουν σήμερα. Λοιπόν, και για να επιβιώσουν, προσαρμόστηκαν στο καινούργιο περιβάλλον όσα μπορούσαν. Όσα δεν μπορούσαν να προσαρμοστούν, εξαφανίστηκαν. Όταν ήρθαν λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, ήταν περίπου 3,5 με 4 μέτρα. Και σε λιγότερο από 40.000 χρόνια περίπου, ας πούμε, φτάσαν το 1,70 και να ζυγίζουν μόλις 500 κιλά από εκεί που ζύγιζαν τόνους. Πήραν το όνομα Τιλιένσης από το νησί, ενώ οι πιο μικροί και γλυκοί μεσήλικες ελέφαντες βρέθηκαν στη Σικελία και στην Κύπρο, που ήταν μόλις 1 μέτρο. Αλήθεια. Δηλαδή, από 4 μέτρα φτάσαν 1 μέτρο. Αυτό είναι καλό ή κακό? Δηλαδή αυτό είναι εξέλιξη? Αυτό είναι εξέλιξη. Ουσιαστικά μια μετάλλαξη από γενιά σε γενιά για να μπορούν να επιβιώσουν προσαρμοζόντως στο περιβάλλον. Άρα θεωρείς ότι οι κοντοί είναι πιο εξελιγμένοι από τους ψηλούς, έτσι? Κάπως έτσι, ναι, αλλά... Κοίτα, στην Τήλο που φτάσαν το 1,70 ήταν και οι συνθήκες καλύτερες. Στα υπόλοιπα μέρη εξαφανίστηκαν οι πιο μικροί ελέφαντες. Οπότε, Νίκη μου, κατάλαβε. Είναι ανάλογα το μέρος, αλλά για να πούμε για τους ανθρώπους ότι ξεκινήσαμε πιο κοντοί και ψηλώσαμε. Άρα στη δική μας περίπτωση, εμείς είμαστε οι εξελιγμένοι. Στους ελέφαντες εδώ, νομίζω, ήταν ανάποδα η εξέλιξη. Ναι. Ουσιαστικά, μπορεί κάποια ζώα, σαν τους ελέφαντες, να μίκριναν, κάποια πιο μικρά μεγάλωσαν γιατί δεν υπήρχαν θηρευτές για να τα κυνηγήσουν. Οπότε έπρεπε να καλύψουν μεγαλύτερες αποστάσεις για να βρουν φαγητό και σταδιακά μεγάλωσαν τα πόδια και το σώμα τους και κάλυπταν αυτή την απόσταση σε μικρότερο χρονικό διάστημα. Ενώ οι ελέφαντες, επειδή ήταν πάρα πολλά χορτοφάγα ζώα και ελέφαντες και άλλα, χωρίς θηρευτές για να μειώσουν τον πληθυσμό κυρίως των υπόλοιπων ζώων, δεν υπήρχε αρκετή τροφή και νερό για όλα αυτά. Για όλα αυτά τα ζώα ουσιαστικά που ήταν χορτοφάγα και σταδιακά μικρίναν. Αλλά ακόμα και η ζέστη έπαιξε ρόλο. Γιατί όσο πιο μικρός είσαι, τόσο λιγότερες και οι ανάγκες σου. Και ακόμη και η μάζα, όσο πιο μικρή, τόσο λιγότερη και η έκθεση στον ήλιο. Λοιπόν, στην Τήλο, γιατί στα υπόλοιπα μέρη της Μεσογείου εξαφανίστηκαν οι ελέφαντες πολύ νωρίτερα, η Τήλος είναι το τελευταίο μέρος σε όλη την Ευρώπη που υπήρχαν ελέφαντες. Και ζούσαν εδώ πέρα που είχε χτιστεί και η έκθεση.